Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Κύριε Τζίμα, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Ναι. Ναι. Πρόεδρος Σωματείου Δυτικής Μακεδονίας, όχι απλά Καστοριάς. Πρόεδρος Σωματείου Δυτικής Μακεδονίας, μάλιστα. Ναι, ναι. Εδώ λοιπόν με τον δικό σας κλάδο συμβαίνει πραγματικά κάτι εκπληκτικό επίσης. Είστε εκτός διαδικασίας εργασίας αυτή τη στιγμή, είστε εκτός των καταστημάτων σας, εκτός των χώρων των μαγαζιών σας, γιατί το επίπεδο 4 δεν επιτρέπει λειτουργία των πρακτορείων ΟΠΑΠ. Πράγματι, από τις 16 του μήνα η περιφέρεια της Κοζάνης και από 23 Οκτωβρίου μάλιστα, η περιφέρεια της Καστοριάς. Μάλιστα. Και από χθες μπήκαν και άλλοι νομοί, ναι, όπως ακούμε. Μόλις πράγματι τελείωσε η 28η, μπήκαν και άλλοι νομοί. Ναι. Πράγματι, εκεί και είμαστε σε επίπεδο 4. Τα καταστήματά μας είναι πραγματικά μια. Σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να υποβαθμίσουμε την κρίσιμη κατάσταση στην οποία είναι ο νομός, η χώρα, ο πλανήτης γενικότερα. Ναι. Φυσικά και καταλαβαίνουμε την κρισιμότητα της κατάστασης, αλλά στα πρακτορία μας νομίζω ότι πρέπει να, γενικά όσοι ασχολούνται με αυτό, να βλέπουν πραγματικά που είναι το πρόβλημα και με στοχευμένες ενέργειες έτσι να προσπαθούμε να το λύσουμε και όλοι μαζί υπεύθυνα να το κάνουμε. Ένα κάθετο κλείνουμε, ας πούμε, πιστεύω ότι είναι λάθος. Και είναι λάθος ειδικά για τα πρακτορία μας, γιατί εφαρμόζονται τα καθολικά όλα τα μέτρα. Από τότε που ανοίξαμε σε εμάς, να ξέρετε, είναι υποχρεωτική η χρήση μάσκας, τόσο από το προσωπικό όσο και από τους πελάτες. Η λογική μου είναι ότι κλειστή ποια είναι, ότι συνοστίζεται πολλοί κόσμος μέσα στα πρακτορία. Η λογική είναι ότι θεωρείται χώρος συνάθρησης. Μάλιστα. Και συνοστισμού. Ναι, θα μπορούσε να δουλέψει ένα πρακτορείο, γιατί σήμερα σε ένα μαγαζί που είναι ανοιχτό, κύριε Τζίμα, μπαίνει ένας-δύο πελάτες ανάλογα με τα τετραγωνικά. Για ένα πρακτορείο θα ήταν τεχνικά εύκολο αυτό ή δύσκολο να περιμένουν να παίξουν ένα προπό, ας πούμε, ένα τζόκερ και τα λοιπά, ένα τζόκερ. Σίγουρα θα ήταν δύσκολο, αλλά σας είπα τα μέτρα που ήταν, εμείς είχαμε τη μάσκα και στο προσωπικό και στους πελάτες, με το που άνοιξαν τα πρακτορία μετά το lockdown, υπήρχε αποστάσεις μεταξύ πελατών 1,5 μέτρο, υπήρχε παραμονή πελατών στο κατάστημα 1-2,2, θα μπορούσε ίσως να αλλάξει κάτι εκεί. Εντάξει, γιατί και το ένας μόνο μέσα είναι δύσκολο για την επιβίωση και τη σωστή λειτουργία των καταστημάτων. Αναλόγως στα καταστήματα και όσο μεγαλύτερα είναι, θα μπορούσαν να έχουν 3, 4, 5, κάπως τέλος πάντων να βρεθεί ένα. Θα μπορούσε να βρεθεί ένας αριθμός που θα μπορούσε να παίζει μέσα στο πρακτορείο ταυτόχρονα. Ναι, ναι. Και αυτό σας λέω, σεβόμενοι όλη την κατάσταση και σεβόμενοι και τα μέτρα, λειτουργήσαν τα καταστήματα ΟΠΑΠ κατά αυτόν τον τρόπο με το διάστημα αμέσως μετά που ανοίξαμε. Το οποίο υποχρεωτική μάσκα στο προσωπικό και στους πελάτες νομίζω ότι είναι σημαντικό από αυτά που ακούμε τελευταία και από τους ειδικούς και από τους επιστήμονες, ότι η μάσκα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στην διάδοση. Θεωρείτε λοιπόν ότι αδίκως τα πρακτορία προπό μπήκαν στο κλείσιμο ουσιαστικά, γιατί σήμερα εσείς είστε κλειστά και τα καταστήματα εστίαση αναψυχή στο επίπεδο 4. Ναι, τα καταστήματα εστίαση κάποια μπορούν να δουλέψουν είτε με delivery είτε με take away. Εσείς delivery δεν μπορείτε να κάνετε ακόμα. Εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε delivery, ναι, εννοείται, απαγορεύεται ούτως ή άλλως. Υπάρχει ένα ειδικό τέτοιο. Γενικά δεν μπορούσαν να μας κατατάξουν σε κάποια κατηγορία. Ναι. Ούτε λιανεμπόριο είμαστε, ούτε εστίαση είμαστε. Τι είστε εσείς, τέλος πάντων. Έχουμε μπει στην κατηγορία μαζί με τα καζίνο. Α. Έτσι, αλλά και αυτό είναι που ζητάμε, να μας ξεχωρίσουν τον κλάδο μας, να βάλουν τους όποιους περιοριστικούς κανόνες βάζουν και στο επίπεδο 4 να είμαστε κλειστοί με διαφορετικούς όρους από αυτούς που θα είναι στο επίπεδο 3, στο επίπεδο 2, τα άλλα τα πρακτορία που βρίσκονται σε εκείνες τις περιοχές. 15 μέρες ή μια εβδομάδα για την Κοζάνη χωρίς να είστε ανοιχτά, χωρίς δηλαδή ουσιαστικά μεροκάματο. Ναι. Και για την Καστοριά 15 σίγουρα μέρες, 14, συν αν έρθει κάτι, ναι, επιπλέον όπως ήρθε, ναι, στην Κοζάνη. Χθες έχετε δίκιο. Χθες βγήκε και το fake που έδωσε και επίσημα την παράταση μιας εβδομάδας για την Κοζάνη. Και πολύ φοβάμαι ότι κάτι παρόμοιο θα πάει και σε εμάς. Θα πάει και σε εμάς. Ναι. Και πράγματι η οικονομική κατάσταση είναι δύσκολη. Τα πρακτορία, όπως και να έχει, κάποιοι άνθρωποι. Εσείς θα πάρετε αυτό μέσα που λένε με τις πληττόμενες επιχειρήσεις, θα πάρετε το 300 για αυτές τις 15 μέρες, ας πούμε. Ναι. Ναι, θα πάει ανάλογα στους πληττόμενους. Περιμένουμε ενίκιο, βέβαια, και εκεί πέρα τα μέτρα για ενίκιο, ακόμα δεν έχει βγει κάτι για το 40% του ενίκιου, για την
για τις αναστολές των υπαλλήλων. Ναι. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, προσπαθούμε να βρούμε μια λύση και να είμαστε και να σεβόμαστε και να προσπαθούμε όλοι να, για την καταπολέμηση αυτής της κατάστασης. Αλλά και παράλληλα να μπορέσουμε να επιβιώσουμε οικονομικά από τη στιγμή που πιστεύω ότι η σωστή λειτουργία και κάτω από κάποιους κανόνες δεν θα επιβαρύνει την, αυτό το όλο το πράγμα που γίνεται με τον COVID και την επιδημία. Δηλαδή πρέπει να, γι' αυτό λέω ότι πρέπει να είναι κάπως πιο στοχευμένες, να βλέπουν πού είναι το πρόβλημα και πράγματα εκεί να δίνουν λύσεις. Ναι. Το κάθετο και το κάνουμε και άλλο πιστεύω δεν βολεύει κανέναν. Και δεν θέλω να βγω εγώ τώρα να πω, γιατί υπάρχει ένας κανιβαλισμός τώρα, βγαίνει ο ένας κλάδος λέει αυτός γιατί τον άνοιξε αυτό και δεν άνοιξε εμένα. Ναι. Εδώ μιλάμε με επιχειρήματα. Έτσι μιλάμε τέτοιοι και πιστεύουμε ότι πρέπει να ακουστούμε. Και τα πρακτορία είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν οικογένειες, έχουν υποχρεώσεις. Έχουν υποχρεώσεις, έχουν υπαλλήλους οι οποίοι αυτοί αντίστοιχα έχουν τις υποχρεώσεις τους. Ναι. Είμαστε πρακτορία, είμαστε ένας κλάδος ο οποίος πληρώνει τους φόρους του, που γνωρίζει πολύ καλά και, το. Και τα πρακτορία πια δεν είναι μόνο να πάνε να παίξει ένα τζόκι κτλ. Βοηθούν και να ξοφλάει. Υπάρχουν βεβαίως. Δίνουμε... Και αυτό το κομμάτι το οποίο είναι πολύ εύκολο. Είναι πολύ σημαντικό. Που δημιουργεί γιατί... μεγαλύτερο συνοστισμό, ας πούμε, σε άλλες υπηρεσίες. Δηλαδή, εσείς ουσιαστικά ελαφρύνατε άλλες υπηρεσίες από πάρα κόσμο, δίνοντας τη δυνατότητα να γίνονται εκεί πληρωμές. Πάρα πολύ. Και το βλέπω γιατί έχω την τράπεζα απέναντι που είχε ουρές και τέτοια. Εμείς και Σαββατοκύριακα και απογευματινές και βραδινές ώρες. Μπορεί ο άνθρωπος να φτιάξει. Ό,τι ώρα θέλει κάποιος, βέβαια. Ναι. Ναι. Και πολλοί μας λέγανε ότι ήταν πολύ μεγάλο. Αυτό δεν περιμέναν στην ουρά, με ό,τι πρόβλημα μπορεί να υπάρχει αυτό που περιμένουν στην ουρά και οτιδήποτε. Και το θεωρώ, ναι, το θεωρώ, σας το ξαναλέω, το θεωρώ άδικο. Και δεν θέλω να πω, όλοι είμαστε σε δύσκολη κατάσταση. Ναι. Δεν θέλω να βγάλω τον εαυτό μου και να πούμε ότι μόνο εμείς είμαστε. Όλοι είναι, αλλά πρέπει να είναι στοχευμένες οι ενέργειες και πάντα κοιτώντας το κοινό καλό. Απλά δεν πιστεύω ότι αν ανοίξουμε εμείς με κάποιους συγκεκριμένους κανόνες θα δημιουργήσουμε πρόβλημα. Και το άλλο που πρέπει να τονίσουμε, συγγνώμη, είναι ότι σεβόμενοι τα μέτρα και ακολουθώντας τα μέτρα στα πρακτορία, δεν έχει υπάρξει τουλάχιστον στην περιφέρεια Κοζάνης και Καστοριάς που γνωρίζω ούτε ένα επιβεβαιωμένο κρούσμα είτε σε προσωπικό, είτε σε υπαλλήλους, ούτε να έχει από κάποιο πελάτη ότι να έχει βγει ότι έχει κολλήσει, ότι έχει πάει πέρα κάτω. Γι' αυτό ακριβώς το λέω, γιατί η χρήση μάσκας, η οποία είναι τόσο σημαντική, ήταν υποχρεωτική από την πρώτη μέρα που άνοιξε. Τηρούνταν ευλαβικά, όπως λέμε, αυτό το μέτρο. Και ήταν υποχρεωτικό. Στα άλλα καταστήματα δεν ήταν υποχρεωτικό. Γνωρίζετε. Πριν λίγες μέρες που είχε έρθει εδώ ο κ. Χαρδαλιάς, την ημέρα ουσιαστικά που μπήκαμε και στο lockdown, ανακοινώθηκε μάλλον το lockdown, είχε στα χέρια του αντιπεριφερειάρχης μια σειρά ετοιμάτων, κυρίως από τον εμπορικό κόσμο, για να μείνει ανοιχτά το λιανεμπόριο. Αντιστοίχως είχατε ενημερώσει τους ανθρώπους μας που ήταν σε αυτή τη σύσκεψη και για το δικό σας κλάδο? Όχι, δεν έγινε κάποια ενημέρωση. Έγινε κεντρικά από την εταιρεία, γίνονται προσπάθειες και σε συζήτηση με την κυβέρνηση. Γιατί χάνει και ο ΠΑΠ τώρα, έτσι. Πρέπει να μιλάμε για ο ΠΑΠ, ναι. Μιλάμε για ο ΠΑΠ. Χάνει και ο ΠΑΠ. Δεν χάνουν μόνο τα πρακτορία, έτσι δεν είναι? Ναι, εντάξει, φυσικά χάνει και ο ΠΑΠ. Εγώ σας το πάω σε πιο. Γιατί τα πρακτορία είναι επιχειρήσεις ατομικές. Ναι, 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 φυσικά χάνει και ο ΠΑΠ ένα κομμάτι που χάνει από εδώ πέρα. Ναι. Αλλά το σημαντικότερο είναι το άλλο και σας το ξαναπαναλαμβάνω, ότι πάντα με γνώμονα τη λογική. Δεν θέλω να πω ότι όλα πάνε καλά και ανοίξτε μας εμάς για να κάνουμε. Υπάρχουν συγκεκριμένα επιχειρήματα για αυτό το θέμα. Λέτε λοιπόν ότι μπορεί να υπάρξει μια τέτοια ρύθμιση, μπορεί να εξαιρεθεί ίσως με κανόνες η λειτουργία και των πρακτορείων ΟΠΑΠ. Αυτό θεωρώ, όπως πολύ σωστά έγινε και στο λιανεμπόριο. Γιατί έκριναν ότι εκεί πέρα δεν υπήρχαν κρούσματα, έκριναν ότι η συγκεκριμένη λειτουργία με συγκεκριμένους τρόπους δεν θα επιβαρύνει την κατάσταση και γι' αυτό πολύ σωστά και τους άνοιξαν. Θεωρώ ότι κάτι τέτοιο έπρεπε να γίνει ή πρέπει να γίνει και με εμάς. Ωραία. Θα το δούμε αυτό, τι θα γίνει πραγματικά τις επόμενες μέρες. Αν και για την Καστοριά εκφράζεται την άποψη ότι πάμε και για μια ακόμη εβδομάδα, όπως έγινε στην Κοζάνη παράταση, το πρόβλημα έτσι θα επιδεινωθεί. Την ώρα που κάποια γεγονότα και κυρίως αθλητικά συνεχίζονται, κανένα σιγουράκι θέλουν εδώ οι φίλοι μας. Απόψε, πες και Παοκάρα απόψε. Τι θα γίνει, κανένα σιγουράκι θα δώσουμε? Δηλαδή, αν θέλει να παίξει κάποιος την Παοκάρα απόψε. Αν θέλει. Να παίξει απόψε την Παοκάρα, μόνο ηλεκτρονικά. Αυτό είναι ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα, στο οποίο ουσιαστικά δημιουργείται ένας αθέμητος ανταγωνισμός. Δηλαδή, και πελάτες δικοί μας, υπάρχει ένα άλλο κανάλι που θα αναγκαστικά θα πάνε εκεί πέρα. Αμέσως δημιουργείται και το θέμα του αθέμητου ανταγωνισμού. Εμένα είμαι κλειστό και δεν μπορεί να έρθει ο πελάτης μου να παίξει. Το κομπιούτερ όμως είναι ανοιχτό και παίζει άνετα. Και παίζει άνετα. Εγώ λοιπόν τι κάνω αυτή τη στιγμή, τι ρόλο βαράω εδώ πέρα? Ναι. Υπάρχει, είναι και αυτό ένα πολύ μεγάλο θέμα. Ωραία. Κύριε Τζίμα,
Θα είμαστε σε επαφή για οτιδήποτε προκύψει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο. Καλή σήμερα. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.